Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα διαμέρισμα 70 τετραγωνικών μέτρων στην περιοχή της Ανάληψης. Το διαμέρισμα είναι ευρύχωρο και πολύ μοντέρνο, ανακαινισμένο το 2023. Μπαίνοντας στο διαμέρισμα, βαδίζουμε στο χώρο το οποίο είναι διακοσμημένο με κάδρα προς τη σαλοκουζίνα. Στα αριστερά του χώρου υπάρχει μια μεγάλη τραπεζαρία και στα δεξιά ο χώρος του καθιστικού με καναπέδες, τραπέζι και τηλεόραση. Απέναντι από την τραπεζαρία βλέπουμε την κουζίνα που είναι πλήρως εξοπλισμένη, ενώ διαθέτει και πλυντήριο. Ο ενιαίος αυτός χώρος φωτίζεται από μοντέρνα φωτιστικά, LED και κρυφούς φωτισμούς. Προχωρώντας, θα δούμε την πρώτη κρεβατοκάμαρα. Έναν ευρύχωρο χώρο, ο οποίος διαθέτει διπλό κρεβάτι, μεγάλη ντουλάπα, όπου εκεί βρίσκεται και μια τηλεόραση, αλλά και μοντέρνα νιανική διακόσμηση. Το ίδιο μπορούμε να παρατηρήσουμε και στη δεύτερη κρεβατοκάμαρα. Οι δύο κρεβατοκάμαρες διαθέτουν ξύλο τύπου laminate ως πάτωμα. Τέλος, ο χώρος του μπάνιου είναι πλήρως εξοπλισμένος με τουαλέτα, τουζιέρα, νηπτήρα και διακοσμημένος με ένα ιδιαίτερο φωτιστικό. Οι τοίχοι του καλύπτονται από πλακάκι τύπου μάρμαρο, ενώ το μεγαλύτερο μέρος του σπιτιού από πλακάκι. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προβολή και είμαστε εδώ για να σας εξυπηρετήσουμε, να προβάλλουμε και να προωθήσουμε το δικό σας ακίνητο ως προς πώληση ή προς ενοικίαση.